Καλησπέρα, παιδιά μου, καρπούς φεδεγή, για άλλωστε σε άλλο βίντεο. Και σήμερα παίζουμε Minecraft, το παιχνίδι που έχει το λατρέψει. Και σήμερα θα παίξουμε ένα arcade game στο Hypixel, το οποίο λέγεται Pixel Painters. Δεν το έχω παίξει καν, θα το δείξω πρώτη φορά μας στο βίντεο. Θα το δούμε μαζί δηλαδή πώς είναι κτλ. Βέβαια, πριν ξεκινήσω το βίντεο, θέλω να σας ζητήσω κάτι πολύ σημαντικό και θέλω να μου γράψετε στα comments. Θέλω, μιας και έχω αρχίσει λίγο να μπαίνω σε ένα πρόγραμμα και έχω αρχίσει τη σχολή για το Frontier κτλ. Και γενικώς ξέρω πότε μπορώ να κάνω βίντεο κλπ. Και θέλω να αρχίσω να μπαίνω πάλι σε ένα πρόγραμμα κανονικό, γιατί τώρα τελευταία το έχω παρατήσει πάρα πολύ και το έχετε προσέξει. Θέλω να αρχίσω μια νέα σειρά. Εκτός από το Let's Play του Minecraft Story Mode, το οποίο δεν θα είναι και τόσο συχνό γιατί δεν έχει και τόσο πολύ τρόπο να κάνω. Εκτός από αυτό λοιπόν που είναι μια νέα σειρά, επειδή ο Castaway θα αρχίσει από το 2016, από τις αρχές του 2016, περίπου θα ανακοινώσουμε πιο συγκεκριμένα σε βίντεο, αλλά τέλος πάντων μέχρι τότε να γνωρίζετε ότι θα αρχίσει το 2016 κάποια στιγμή, στην αρχή του 2016. Μέχρι τότε λοιπόν θέλω να αρχίσω και μια ακόμα σειρά και σκεφτόμουν πάλι να κάνω κάποιο modded Minecraft series, δηλαδή ένα τέλος πάντων solo series σε ένα modded Minecraft τέτοιο πράγμα. Μπορείς να το έχεις exit, το σταμάτησα για τέτοιο. Απλά δεν έχω πραγματικά ιδέα τι mod pack να βάλω, τι mod pack να έχω. Οπότε αυτό που θέλω να ζητήσω από εσάς είναι να μου γράψετε κάτω στα comments τι mod pack θα θέλετε να δείτε. Αλλά θέλω να είναι κάτι το οποίο δεν το έχετε δει πολλές φορές, κάτι έτσι πιο πρωτότυπο, κάτι πιο νέο, να μου γράψετε από κάτω ιδέες στα comments. Άμα δω κάτι που μου αρέσει πάρα πολύ, θα κάνω αυτό. Οπότε γράψτε μου κάτω ιδέες, μην μου γράψετε take it, hex it και FTB κτλ. Τα ξέρω αυτά. Δεν θέλω κάτι από αυτό, θέλω κάτι πρωτότυπο, νέο, καινούριο κτλ. Οπότε γράψτε μου από κάτω ιδέες σας στα comments, θα θέλατε να δείτε, ξέρω εγώ, από mod packs. Και την καλύτερη ιδέα και αυτή που μου αρέσει εμένα πιο πολύ θα την εφαρμόσω και θα αρχίσω μια νέα σειρά με modded Minecraft, η οποία θα είναι solo κτλ. Οπότε ναι, κάπως έτσι πάει. Γράψτε μου κάτω τις ιδέες σας, πείτε μου τι θα θέλετε να δείτε από modded Minecraft και τα λέμε στο πρώτο game του Paint Pixel Paint. Pixel Paint. Ναι. Do a painting based on the theme. The tool will help you make it awesome. At the end, get the most votes for. Αχα, Μόνα Λίζα. Τι λέει ρε. Α, λοιπόν, καταρχάς θα λέγω από εδώ. Τι, πώς θα ζωγραφίσω τη Μόνα Λίζα. Οκ, λοιπόν, κάνουμε ένα. Θα κάνουμε τη Μόνα Λίζα, ρε φίλε. Ρεαλιστική. Συγγνώμη, πώς ακριβώς θα ζωγραφίσω τη Μόνα Λίζα. Τώρα θα κάνουμε έτσι δύο πόδια. Αυτό είναι σαν ποδήλατο, ρε φίλε. Είναι η ποδήλατο, είναι η Μόνα Λίζα. Λοιπόν, θα κάνουμε έτσι ένα. Φουστ. Την κάνω και πράσινη για να είναι οικολογική Μόνα Λίζα. Είναι η οικολογική Μόνα Λίζα, φίλε μου. Δεν ρηπαίνει το περιβάλλον αυτή η Μόνα Λίζα. Ενώ η άλλη του. Ποιος την έκανε? Ο Νταβίντσι. Το μόλυνε το περιβάλλον, φίλε. Την κάνουμε και χέρια. Έτσι. Έτσι. Αυτό είναι. Αλλά το θέμα είναι ότι όπως ξέρετε η Μόνα Λίζα όπου και να είσαι σε κοιτάει. Άρα πρέπει να βάλουμε μάτια που να σε κοιτάνε όπου και να είσαι. Θα βάλω δύο τέτοια μάτια λοιπόν. Και έτσι όπου και να είσαι θα σε κοιτάνε. Δεν υπάρχει περίπτωση να ξεφύγεις από τη Μόνα Λίζα. Να το εδώ είμαστε. Αυτά είναι τα μάτια της. Ωραία λοιπόν. Τώρα πρέπει να βάλουμε ένα άλλο χρώμα ώστε να σχεδιάσουμε τα κορδόνια των παπουτσιών. Κάτι το οποίο είναι πολύ βασικό πιστεύω. Να εδώ πέρα έχουμε ένα μαυρούλι. Λοιπόν, και πρέπει να κάνουμε τα κορδόνια εδώ πέρα του παπουτσιού που είναι μαύρα. Όσο ξέρω εγώ, μας πει κανένας όπα τι έγινε με τα κορδόνια. Τι δεν έχουν κορδόνια, τι είναι με χράτς χράτς, όπως τα λέγαμε στο δημοτικό. Τι θα του πεις μετά. Θα έχει και δίκιο όμως το πει αυτό. Δεν είναι μόνο αυτό. Θα τώρα τι είναι. Α, αυτά είναι τα πηγαρά τα πιο συνηθισμένα χρώματα για να μην κάθεσαι να ψάχνεις στην παλέτα σου. Αυτό τι είναι. Α. Κακή επιλογή. Ωραίο. Circle tool. Ωραία, λοιπόν. Βάλουμε κύκλους. Ιωάν Χο. Τι λέει ρε. Είναι φώτο από ολόκληρο που έχουν φτιάξει εδώ πέρα. Τι κάνουν. Λοιπόν, θα βάλουμε ένα από αυτά. Σβίστρα. Θέλω τη σβίστρα. Όχι σπρέι ρε. Ρε χαζούλη. Τη σβίστρα θέλω. Τι ακριβώς κάνω. Ξέρεις κάτι. Δεν μπορώ άλλο.
Λοιπόν, πρέπει να πάρουμε το μολύβι από εδώ. Ωραία. Τώρα θα ζωγραφίσουμε. Όχι, τώρα δεν έχει δικαιολογίες. Άρα θα το δώσουμε ένα χρώμα όμως. Ρε φίλε, γιατί δεν μου το κάνεις φίλτρο. Α, εδώ είμαστε, ωραία, μόνο λίγο. Χάλασε την προηγούμενη τη μοναλίζα όμως. Οπότε θα κάνουμε μια καινούργια τώρα, μια γρήγορα έτσι. Είναι το ένα του το πόδι. Μπαμ. Γιατί. Α, την τράβηξε τη γραμμή. Λέω κι εγώ. Ωραία, το δεύτερο του το πόδι. Χέρια. Κεφάλι. Μάτια. Μόνα Λίζα. Όπου και να σε βλέπει, τι μάτι είναι αυτό, ρε φίλε. Λοιπόν, εδώ πέρα έχει ξεφύγει λίγο νομίζω. Πρέπει να το συμμαζέψουμε λίγο να κάνουμε ένα κύκλο. Φαίνεται ότι έχει ένα παπούτσι μεγάλο έτσι. Μα είμαι καλλιτέχνης, ρε φίλε. Είμαι καλλιτέχνης, δηλαδή. Μόνο εγώ τα κάνω αυτά. Δες εδώ, αριστούργημα. Αριστούργημα είναι αυτό που κάναμε τώρα εδώ. Δεν είναι έπαιξε γέλασε. Είναι ό,τι πιο καλλιτεχνικό έχετε δει. Δηλαδή, απολαύστε το απλά. Απολαύστε το. Δεν υπάρχει κάτι καλύτερο. Λοιπόν, τώρα θα κάτσουμε να το απολαύσουμε και να περιμένουμε απλά να έρθουν οι ψήφοι. Ψσσ, Μόνα Λίζα. Όποιος μου πείτε αυτό δεν μοιάζει τώρα με τη Μόνα Λίζα, δεν ξέρω. Προφανώς έχει κάποιο πρόβλημα. Δεν ξέρω. Τι φάση. Τι είναι αυτά, ρε. Α, λοιπόν, πρέπει να το δούμε όλα. Εκεί πιστεύω. Εκεί πάει το σύνδεσμο. Α, δεν πάω στο σύνδεσμο μου. Ψήφισε εκείνη. Μόνα Λίζα. Γιατί έχει τρεις μόνο εδώ. Αυτό είναι άδικο. Α! Όχι ρε φίλε, εκείνη. Α, πάνε τα μετάλλια εκεί πέρα. Βλέπεις ποιος νικάει. Όχι, αυτό είναι το καλύτερο ρε παιδιά. Μόνα Λίζα. Γιατί πιστεύεις σαν διάτομα αυτό. Τρία άτομα αυτό. Αφού δεν έχει τίποτα. Δύο και τρεις εκείνα. Τώρα ότι αυτό είναι μόνο Λίζα τώρα. Τώρα θες να με τρελάνεις δηλαδή ότι αυτό είναι μόνο Λίζα. Και το δικό μου δεν ήταν καλό. Φρεάτα από εδώ βρε. Μόνο Λίζα. Μόνο Λίζα. That's really ugly. Τι λες ρε γελία. Πέρασα εγώ. Vote for me blocks. Εγώ πως πέρασα. Νίκησα στο προηγούμενο. Ποια η άφρο γκέλε θα με πάρει ρε. Το κορίτσι με το αφρό. Με καρπούζι σφέτας. Τι με λες τώρα εμένα. Ποια δεν την ψηφίζω εγώ τον αφρό, με νίκησε, πάρε αυτό. Ρε φίλε βγήκα τέταρτος νομίζω. Βγήκα τέταρτος. Όχι, μπορεί να πω και τρίτος περίμενε. Έχει άλλο. Ο τρίτος με τον τέταρτο ανταγωνίζεται τώρα. Τι βγήκα, τέταρτος βγήκα. Μάλλον τέταρτος βγήκα. Τι είναι η λίγη, τι είναι η λίγη. Τι είναι αυτό. No. Copy to clipboard. Ντα. Οκ, πάμε και για ένα ακόμα game τώρα γιατί τα πήρα και. Η τέταρτη θέση στο ερώτημα. Γιατί πήγα semi-final με αυτό που έκανα. Θα έπρεπε να είχα αποκλειστεί πριν κάνουμε ψηφοφορία, αλλά πήγα semi-final. Πάμε κι άλλο τώρα. Πάμε κι άλλο. Hey, λοιπόν, τώρα πρέπει να φτιάξουμε ένα chess. Ένα τσκάκι δηλαδή. Καταρχάς πρέπει να ξεκινήσουμε με το απλό. Λοιπόν, έχουμε ένα chess δηλαδή. Πόσα έχει. Είναι 2, 3 και 3, 6. 8 έχει στην κάθε μεριά. Ωραία λοιπόν. Κάνουμε αυτό. Άρα τα πράγματα θα πρέπει να είναι δύο πιο κάτω. Γιατί είναι ασπρόμαυρο ρε φίλε. Αν δεν το ξέρατε, το chess είναι ασπρόμαυρο. Τώρα άμα φαιλάρω κάποιο. Μετά άντε να το συμμαζεύω. Πάψτε. Πάψτε. Πρέπει να είναι 8 σύνολο. Εδώ πρέπει να τελειώσει. Ωραία. Όχι ρε φίλε, δεν πάει έτσι. Όχι, όχι. Θα το κάνουμε μεγάλο το chess. Θα είναι έτσι. Λοιπόν, θα κάνουμε το άσπρο εδώ πέρα λίγο. Με το άλλο μαύρο να είναι. Τι κάνω. Έχω χρόνο να το φτιάξω. Πρέπει να το κάνω λίγο πιο γρήγορα βασικά πιστεύω. Ναι, λοιπόν, πάρουμε το μαύρο και το κάνουμε full γρήγορα. What is... Α, τσις λέει, δεν λέει τσε... Τσες λέει ρε, με μπερδεύεις. Σιγά μην ήξερα, λοιπόν. Παμ, παμ, παμ. Παμ, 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 παμ. Ωραία, έχει κενό εδώ. Έχει κενό. Ένα, δύο, τρία. Ξανά από εδώ. Παμ, παμ. Παμ, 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 παμ. Θα μου πάρει αιώνες να το κάνω έτσι. Πάμε λίγο να δούμε αν έχει κανένα
Πάρε ένα tool να μας βοηθήσει. Ας με αυτό. Paintbrush. Ω, oh, καλό είναι αυτό. Το κάνει έτσι, σε τρίγωνο. Ω, oh, το βρήκαμε. Ωραία, λοιπόν. Λοιπόν, τώρα το βρήκαμε. Το βρήκαμε, τέλος. Εδώ, στο κεντρικό. Όχι μαύρο, ρε. Ρε χάζω παιδί. Θέλουμε ένα άσπρο. Boom, you pick the color, ωραία. Πάμε εδώ πέρα στο κεντρικό. Όχι εδώ ρε, γάμο του. Λοιπόν, αυτό θα είναι λίγο δύσκολο. Αλλά δεν πντούμαστε. Έχουμε 2 λεπτά, το κάνουμε τώρα full γρήγορα, πάμε. Πάρουμε το μαύρο. Και πρέπει να το βαρέσουμε εδώ πέρα το μαύρο. Ωραία. Πάμε με το μαύρο. Είναι εδώ πέρα. Εδώ πέρα πρέπει να χτυπήσει το μαύρο. Ωραία. Έχουμε 4 μαύρα, 3 άσπρα. Άρα εδώ πέρα θα είναι άσπρο. Και εδώ πέρα, boom, θα γίνει ένα μαύρο. Ωραία, πρέπει να καλύψουμε τώρα με τα άσπρα. Πω, φίλε, εντάξει, είμαι καλλιτέχνης. Δεν είμαι απλά καλλιτέχνης, είμαι μεγάλος καλλιτέχνης. Λοιπόν, εδώ πέρα, μπαμ, βαράμε ένα άσπρο. Και εδώ πέρα, μπαμ, βαράμε ένα άσπρο. Καλά τώρα. Καλά τώρα. Εδώ πέρα, boom. Περιμένε τώρα να σε πω. Ένα, τρία, εδώ. Καλά τώρα. Κάτσε να βάλω και τα μαύρα τώρα, γιατί πρέπει να πρέπει 8. Πρέπει να 8 σε κάθε μεριά. Αν δεν κάνω λάθος. Γιατί μπορεί και να κάνω λάθος, δεν ξέρω. Δεν είμαι πάντα σωστό. Εντάξει, και εγώ άνθρωπος είμαι. Λάθη κάνω. Το χρώμα δεν άλλαξε νομίζω. Θα κάνω βλακία τώρα. Δε, γιατί δεν αλλάζεις χρώμα, ρε αδερφέ. Ρε μπρο μου. Άντε να πούμε. Τα έχει εκεί πάνω βασικά αυτά τα χρώματα. Θα μπορούσα να τα κάνω. Τι βλάκα είμαι τόσο, θα κάνω πολύ αργά. Θα μπορούσα να το κάνω πολύ γρήγορα. Μπούμ. Ωραία, τώρα διαλέγουμε εκείνο. Ωραία. Όχι, όχι, διαλέγουμε το μαύρο. Ω, φέιλαρα. Δεν είχα χρόνο. Δεν έχω χρόνο. Δεν έχω χρόνο. Δεν έχω χρόνο. Φέρε το άσπρο. Α. Μπαμ. Μπαμ. Το φέιλαρα. Απίστευτα πολύ. Το chest δεν βγήκε πολύ σωστό. Άλλαξε κάτι. Δεν νιώθω. Εκείνο είναι ωραίο. Εκείνο είναι πιο ωραίο, πιστεύω. Γιατί βγήκε εκείνο, σιγά το πράγμα. Πότε κιόλας πρόλαβαν αυτοί να το κάνουν τόσο γρήγορα. Ο άλλος έκανε τυρί ρε φίλε, τσίζε έκαναν. Τσες είναι ρε καθυστερημένα. Κι εγώ καθόμουν και τα έκανα πολύ ίσια ρε γάμο, ενώ δες οι άλλοι τίποτα. Γιατί στο τσίζ ρε, αυτό είναι τσίζ. Δεν είναι τσες. Σκάκι πρέπει να κάνουμε. Εκείνο εκείνο είναι ψήφισε. Εκείνο ψήφισε. Εκείνο ψήφισε. Γιατί δεν ψήφισε κάτι στο δικό μου καρπούζι φέτα. Νομίζω πως δεν τα πήγα πολύ καλά, πήρα μόνο ένα ψήφο. Ρε δεν είναι τσίζ ρε, είναι τσες. Πω πω είναι... Δεν ψηφίζω κανένα. It was τσες. Τσες. Πω ρε φίλε, όλη τυριά πήγαν και έκαναν. Όλη τυριά πήγαν και έκαναν. Τώρα συναγωνίζεται το σκάκι με το τυρί. Ρε είστε χαζί ρε. Τσες έλεγε, τι τυρί γάμο του. Δες εδώ τώρα. Πήγε τελικό. Με τελικό να πούμε το τυρί με το τσες. Κι άλλο τυρί. Κι άλλο τυρί με τσες. Ρε φίλε τσες σου λέει. Ρε είστε χαζά παιδιά ρε. Γάμο του. Τι τσις ρε. Δεν υπάρχουν αυτοί οι παίκτες. Θα παίξω κι άλλο ένα απλά για να σας αποδείξω ότι αυτοί δεν είναι τίποτα μπροστά μου. Αυτό. Μπράβο, Ρεξάν. Μπράβο, έκανες τουλάχιστον σκάκι, ρε φίλε. Δεν έκανες τυρί. Γιατί απάντησε κανείς τυρί, δηλαδή. Άντε τώρα μέχρι εδώ με έχουν φτάσει. Μέχρι εδώ. Τι link είναι αυτά που λέει τώρα. Ασταλιά, δεν τυριά πήγατε και κάνατε. Τώρα έχετε εκδίκηση στο χάρι. Και ρε φίλε, δεν είναι μόνο ότι πιάνε και έκαναν τυριά. Μα την έλεγαν κιόλα. Ρε αφού έλεγε τυρί να πούμε, λέει, τι πα κάνετε σκάκια. Ρε είσαι χαζό, ρε. Ρε είσαι χαζό, ρε. Τι τυριά πα και με κάνει. Ήταν κάποια ωραία με τυριά, ήταν κάποια ωραία πιάτα εκεί πέρα που έπρεπε να πάμε τυρί. Αλλά ρε φίλε, όταν σου λέει σκάκι, κάνε σκάκι, μην κάνει τυρί τώρα. Μην έρθει από εκεί τώρα και χάμο. Να έχει ωραίο το τυρί σου, αλλά ρε φίλε σκάκι ήθελε. Και όταν μου ζητάει σκάκι, δεν θα πάω κάποιο ψωμί να πούμε. Τι είναι Blizzard. What is Blizzard?
What is Blizzard? Κάτι σε δράκο πρέπει, κάτι τέτοιο πρέπει. Let the world hear your voice. Έτσι άφησε. Είναι νέο account, δεν έχω γράψει κανένα μήνυμα. Θα κάνουμε ένα Blizzard. Νομίζω Blizzard δεν είναι ο αναμοστράβουλος. Δεν με κάνω ένα έτσι, ξέρω εγώ. Έτσι. Όχι. Κακή είδα. Θα κάνουμε... Όχι, θα πάρουμε το άσπρο χρώμα. Πού είναι το άσπρο χρώμα? Γιατί δεν υπάρχει άσπρο χρώμα. Θεωρούσα ότι θα χρειαστούμε μόνο το μαύρο. Έτσι, πέσε όλο το άσπρο. Έτσι να μου στάρει. Πρέπει πως να μου κάνει full undo. Θα κάτσε να κάνω κανένα νομοστρόβουλο, φίλε, τι να σου πω. Ρε, γαμώτ. Μπομπα. Οκ. Αυτό χρειάζομαστε. Λοιπόν, τώρα θέλουμε Blizzard. Όχι, λοιπόν, θα πάρουμε το μολυβάκι μας. Πάρουμε βασικά αυτό. Πάρουμε άσπρο. Πάρουμε ένα έτσι. Έτσι. Ή απλά μπορώ να κάτσω πίσω να περιμένω να κάνουν οι άλλοι. Δηλαδή αυτό το πράγμα δεν γίνεται. Τι είναι Blizzard, ρε φίλε? Δεν ξέρω καν. Θα πάρουμε ένα χρώμα εκεί πέρα. Κάνω ένα. Πες και ξεχάτε, όχι, όχι, όχι. Όχι, θα πάρουμε την βόμβα. Ωραία. Τώρα θα τους πω, λοιπόν. Blizzard, ωραία. Blizzard. Blizzard είναι αυτό που έβγαλε το WoW. Οπότε θα γράψουμε ένα. WoW. Γου τελεία ο τελεία γ. Αφήνω κάτω ένα war. Όχι, αυτό δεν χρειάζεται. Wow. Άμα δεν βγω πρώτος τώρα με το εγώ. Δεν γουστάρω τώρα, λοιπόν. Έχουμε 45 δευτερόλεπτα να σκεφτούμε αν αυτό είναι αρκετά καλό για να βγούμε πρώτοι. Νομίζω πως ναι. Θέλω να πιστεύω πως ναι. Θέλω να το πιστεύω, ρε φίλε, αυτό. Δεν μπορώ να. Είναι απίστευτο. Θέλω να το πιστεύω όμως. Να πάρουμε ένα τώρα. Ένα από αυτό. Να χώσουμε εκεί πέρα δύο έτσι τέτοια. Wow. Δώσω εγώ στο λαό. Δεν θα σου είχε ένα γόου στο λαό. Είμαστε μπόμπα, ρε φίλε. World of Warcraft. Άμα δεν βγω πρώτος, εντάξει, τι να πω. Είναι στημένα τα παιχνίδια όλα. Στις εποχές μας πια είναι όλα στημένα. Δεν μπορείς να παίξεις κάτι να καθαρό να πω. Τώρα δεις πως βγαίνουμε πρώτοι. Wow. Δεν είστε gamers, ρε παιδιά. Άμα δεν ψηφίσετε το WoW. Ρε φίλε, το εγώ είναι της Blizzard. I have no clue lol. Αστάριελ. Το ήξερα ότι είναι νεμοστρόβουλος, αλλά λέω πως θα κάνω όταν είναι νεμοστρόβουλο, δηλαδή. Και το έλεγα νεμοστρόβουλος, ήταν αντάρχιστη να κάνω. Τι μόνο αυτά είναι όλα, αυτό. Semi-final, άγκυρο. Αυτός είναι ο ημιτελικός. Εκεί ψηφίστε. Γιατί ψηφίσεις και τον κάνεις, είμαστε 20 κάτι άτομα, γιατί ψηφίζουμε μόνο 4. Πήγες στην τύχη της και θα δει ένα άλλο.
Καλά, εκείνος τίποτα δεν έκανε. Βασικά, τώρα το ξανασκέφτομαι. Α, το έκανα report. Δεν θα έπρεπε να το κάνω report. Τι είναι αυτό? Pat Cook. Αυτό θα νικήσει. Μπράβο. Μπράβο στο φίλο μας, ο οποίος εντάξει μπορεί να κάνει τώρα ένα νόμο στράβο, αλλά πάω. Θέλω να βγω πρώτο σουβάλι. Έχω 3 παιχνίδια σε κανένα, δεν έχω πάρει καλή θέση. Δεν πειράζει. Ευχαριστώ λοιπόν πάρα πολύ που παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like στο βίντεο για να μου δείξετε πως σας άρεσε. Αφήστε ένα comment να μου πείτε πώς σου φάνηκε. Και επίσης, μην ξεχνάτε, θέλω να μου αφήσετε comment για να μου πείτε τι modpack θέλετε να δείτε στη συνέχεια σε καινούργια σειρά. Και αν δεν subscribe για να βλέπετε ενημερώσεις για νέα βίντεο όπως αυτό και άλλα κτλ. Για να βλέπετε γενικώς τα βίντεο μου και τα λέμε σε επόμενα βίντεο.